Παράθυρο. Εντάξει. Εδώ είναι το πόλο, να μπουν μέσα στο πόλο. Α, ναι. Εδώ που πάνε, κάπου κάτι έχει εδώ πέρα, στο... Τουρίστες όλοι. Α, το Planet Hollywood, ναι, κοίτα που πάνε εδώ. Να, εδώ πέρα, στο Planet Hollywood είναι αυτό. Οκ, εντάξει, το φαντάζομαι. Hard Rock Cafe μπροστά μας δεξιά. Αχ, εδώ. Ναι. Χαμός Εδώ ο είναι η κόσμος. μεγαλύτερη παιχνιδούπολη στον κόσμο. Αυτό. Όλα τα καινούργια παιχνίδια στον κόσμο βγαίνουν εδώ, να τα. Εκεί μέσα, κοίτα. So Merry Christmas. KT, it's DJ Lil C. Before I go, I'm gonna leave you with Beyonce's new song, XO, who's on the beat of New York. Μεγαλύτερη τηλεοράση στον κόσμο. Η καινούργια τεχνολογία που βγαίνει είναι εδώ πέρα, το βλέπεις. Τεράστιες πραγματικά. Μεγαλύτερος οθόνος. Είναι άλλη διάθεση, είναι ένας άλλος κόσμος. Είδες μόνο τους Αμερικανούς έχουν αντιγράψει μας και τα προπisa κίτρινα. Έλα! Πού είμαι. Έχω κολλήσει στον Broadway, αλλά προχωράει ο δρόμος. Ναι, είμαι 7 και κατεβαίνω. Στο 7, είμαι πάνω στον 7. Τώρα είμαι πού είμαι, εδώ πέρα 46 είναι μπροστά μου, ναι. Και κατεβαίνω. Γιατί?